Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να δούμε ταινίες online, δωρεάν και με ελληνικούς υποτίτλους. Λοιπόν, πηγαίνουμε στον προβέρ μας, μετά πηγαίνουμε στην Google και στην Google γράφουμε online film. Λοιπόν, επιλέγουμε αυτό που είναι onlinefilmer.blogspot.gr. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο να φέρει τη σελίδα του. Εδώ σε αυτό εδώ που είναι κάτι σαν βίντεο βλέπουμε τις τελευταίες ταινίες που έχουν βάλει. Από ό,τι βλέπετε, οι ταινίες τους και πολλές είναι οι τελευταίες που έχουν βγει. Το προσέξτε 2012, 2012 και αυτή. Λοιπόν, μπορείτε να κάνετε αναζήτηση εδώ για την ταινία που θέλετε ή έρχεστε εδώ και επιλέγετε αναείδος, αν είναι ξένοι κτλ. Λοιπόν, εμείς για παράδειγμα θα βάλουμε τους Spider. Να το εδώ. Τι είναι το 2002, όχι. 2004, όχι. 2012, αυτή είναι που θα βάλω. Λοιπόν, εδώ, αν πατήσουμε αυτό που γράφει εδώ, βλέπουμε το trailer. Θα αρχίσει να παίζει εδώ. Αυτό είναι το trailer για το Spider-Man. Και αν πατήσουμε αυτό το play εδώ, θα μας βγάλει εδώ στις διαφημίσεις του. Εμείς περιμένουμε αυτά τα δευτερόλεπτα που γράφει εδώ και θα πατήσουμε το skip ads. Λοιπόν. Αυτό μας μεταφέρει στη σελίδα αυτή, όπου πρέπει να πατήσουμε το continuous free user και μετά μας παίρνει στη σελίδα όπου θα το δείτε εδώ. Λοιπόν, να είμαστε. Εδώ είναι που παίζει ταινία. Πατάμε αυτό εδώ που γράφει click to play μέχρι να αρχίσει η ταινία. Καλό είναι να κλείσουμε τις διαφημίσεις που έχουν ανοίξει. Λοιπόν, και εδώ θα αρχίσει η ταινία να παίζει. Με αυτό εδώ γίνεται μαύρο αυτό όλο το άσπρο για να εστιαζόμαστε μόνο στη ταινία. Επίσης υπάρχει αυτό το filtro το full screen, όπου με αυτό η ταινία θα εμφανιστεί ό,τι την αφορά. Θα το προχωρήσουμε λίγο για να δείτε ότι όντως υπάρχουν ελληνικοί υποτίτλοι. Δεν είχαμε μια ωραία στιγμή. Λοιπόν, με αυτό είπαμε να το κάνουμε full screen. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για το βίντεο μου. Ελπίζω να σας βοηθήσει. Γεια σας.